Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το κανάλι μου. Ξέρω ότι είναι φαίνεται. Μα σήμερα 10! Να κάνουμε ένα special βίντεο για τους 10! 10! Έκλασε μου τούτος. 10! 10 ρε μπέλε! Μπέλε ακούτε το 10! 10! 10! Μπορούμε μες τη χειρακιά! 10! Όλε! Μαλάκα! Έχω 10 subscribers! Ακούτε ρε μπέλε! Μπέλε κοίτα! 10! Ας το κρατώ εγώ! 10! Ας το κρατώ! 10 subscribers! 10 subscribers! Ναι! Ναι! Θέλω να πω έναν ευχαριστώ στους 10. Θέλω να πω έναν ευχαριστώ στα ελληνικά στους 10 και θέλω να πω έναν thank you very much for 10 subscribers. Να πάμε στο Ρευμένιο να φας καλό βίντεο. Θέλω να πω έναν τεράστιο ευχαριστώ. Πέλε, θέλω έναν τεράστιο ευχαριστώ. Τι λέγεται subscribe! Πέλε, ακούμε ζωή. Το παράθυρο. Ναι. Έχουμε παιδιά, δεν το πιστεύω ότι έχω 10 subscribers. Ξέρω ότι ευκάλουμε στην εξοχή γιατί είναι ωραία. Και δεν το πιστεύω παιδιά. Και σκέφτομαι που ευκάλω εντάξει πια 10. Ξέρω ότι είναι λίγο για σας, για τους YouTubers. Ξέρω ότι οι special YouTubers χαρτί να μου πετάξω. Αν είσαι ωραίο μπιού. Αναγύκλωση. Θα μου τα έχω σπίτι μου. Τέλος πάντων, δεν να πετάξω. Θέλω να πω πάλι ξανά ένα special, ένα very much ευχαριστώ. Ευχαριστώ, δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι για τους 10. Δεν πιστεύετε πόσο χαίρομαι για τους 10, πελέ μου. Πελέ μου, δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι. Ναι, παιδιά, θα πω, άμα συνεχίσουμε έτσι καλά, άμα έχω παραπάνω subscribers, να βγάλω και καλύτερα βίντεο. Πρέπει να πιω έναν ειδικό καπέλο, εντάξει, δικό μου, και να βγάλω με ένα βίντεο με φανέλα, με παντελόνια, εντάξει, δεν έχει σημασία. Και δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι. Και χαίρομαι τόσο πολλά. Αμά, μα τόσο πολλά που θέλω να φωνάξω. 10! Ακούμε τώρα όλους ο κόσμος. Εντάξει, νομίζω φαίνεται σαν vlog. Μα δεν είναι vlog. Είναι ένα special video vlog. Τα καταλάβει, δεν είναι vlog. Πώς να πω, δεν είναι. Γιατί θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τους 20 subscribers. Τότε το πράγμα. Για τους 20 subscribers. Ωραία, σε εύκολο. Παιδιά, έρχεται ένας παιδί μου τώρα, ότι σας κόφτει. Ξανά ένα special ευχαριστώ για όλους. Και δεν ξέρετε. Ξέρω ότι κάπου στο 7 άτομα ξέρω. Λογικά. Νομίζω, δεν ξέρω. Πάντως, χαίρομαι πολλά. Χαίρομαι πολλά. Και άμα συνεχίζουμε έτσι καλά, παιδιά, σας λέω ότι μετά την νηστεία, γιατί να σταματήσω να βγάλω βίντεο μέχρι να τελειώσει η νηστεία. Το 40 ημέρο είπα. Μέχρι να τελειώσει το 40 ημέρο. Και να ξέρετε γιατί θα βγάλω βίντεο. Χαίρομαι και πάλι, δηλώ ένα special ευχαριστώ στους 10 subscribers. Ευχαριστώ στο Φέσα TV, στον Evofo 98 κάτι έτσι. Πρώτη φατσούα. Σε όλους που μου κάνουν subscribe. Παιδιά,
10 subscribers για το χάρη να μπω εκεί μέσα. Μέσα! Τα μέσα! Παιδιά, λαλή μου, για τους 10 subscribers ο Φυλαστήρι να μπω εκεί μέσα. Και εγώ και μέσα για τους 20. Έτσι. Και ο Τζίνος, να σου κλάσω. Παιδιά, κοιτάτε. Selfie, selfie. Παιδιά, είπε μου ότι να κλάσει. Όχι. Άντε μπέτσι μέσα. Τώρα, εγώ να σου κλάσω να μπω εκεί μέσα. Ξέρετε ότι Μπέτα μέσα. αυτοί ευκούμε. Εγώ να μπω μέσα. Επειδή μπήκε ο Τζίνος, γιατί δεν είναι τίποτα εκεί μέσα. Τώρα ξέρω, Ξαναπάνω. πάλι ξανά ένα ευχαριστώ, special ευχαριστώ. Ξέρω ότι το είπα πάρα πολλές Θέλει να φορές. φωνάζει ο Ευμένος. Παμ. Ξέρω ότι να φωνάζει ο Ευμένιος, επειδή είναι και 13. Ναι. Και Ένα 10 λεπτά που Ε, θα μπει όπως σας είπα ότι δεν θα βγάζω βίντεο μετά πριν το 40ήμερο. Αντί αυτό είναι το τελευταίο στο βίντεο πριν το 40ήμερο. Παρακαλώ αφήστε μου, εντάξει ξέρω ότι δεν είναι ωραίο βίντεο. Να βγάλω νομίζω, Καθόλου όμως, α! να βγάλω άλλο special βίντεο μια άλλη μέρα το FESA TV. Yes! Και όποτε μπορεί το άλλο Σάββατο κάποτε. Μπορεί να έχω παραπάνω όμως. Και φτάσεις 30 μένει. Ναι και αντίο.